Μια νέα αρθρωτή πλατφόρμα και περισσότερο αποδοτικοί κινητήρες σημαίνουν ότι το Sandero Stepway συνδυάζει τη μεγαλύτερη οδηγική απόλαυση με τη μείωση εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα και των λοιπών εκπομπών ρήπων για περισσότερη βιώσιμη μετακίνηση. Αυτοί οι κινητήρες συμμορφώνονται με το πρότυπο Euro 6 Full, το οποίο θα τεθεί σε εφαρμογή από την 1η Ιανουαρίου 2021. Ο βενζινοκινητήρας TCE90 σε συνδυασμό με ένα μηχανικό κυβότιο ταχυτήτων 6 σχέσεων αποδίδει ισχύ 67 kW και ροπή 160 Nm. Ο βενζινοκινητήρας TCE90 CVT σε συνδυασμό με ένα αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων Xtronic αποδίδει ισχύ 67 kW και ροπή 142 Nm. Αυτό το αυτόματο κυβότιο ταχυτήτων CVT σας παρέχει ανεπέσφυτες αλλαγές ταχυτήτων, περισσότερη απόκριση στην οδήγηση και μείωση της κατανάλωσης καυσίμου και των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα. Το Sandero Stepway προσφέρει επίσης ένα βενζινοκινητήρα συμβατό με LPG, τον TCE100 EcoG. Ο κινητήρας EcoG είναι ισχυρότερος από το βενζινοκινητήρα κατά 10 ύπους και επίσης διαθέτει καλύτερη ροπή. Οι δύο δεξαμενές καυσίμου σας παρέχουν την επιλογή κίνησης με βενζίνη ή LPG εάν ο στόχος σας είναι το χαμηλότερο κόστος. Στην πραγματικότητα το LPG έχει χαμηλότερη τιμή αγοράς από τη βενζίνη στο πρατήριο καυσίμων. Και επιπλέον η ύπαρξη δύο δεξαμενών σημαίνει ότι το Sandero EcoG μπορεί να προσφέρει αυτονομία άνω των 1.300 χιλιόμετρων, χωρίς περιορισμό του διαθέσιμου χώρου στο port bagage. Και μην ξεχνάτε ότι το Sandero EcoG εκπέμπει κατά μέσο όρο 11% λιγότερο διοξείδιο του άνθρακα από ένα αντίστοιχο βενζινοκινητήρα.